Καινούριο βίντεο. Σήμερα πέφτει ένα μεγάλο giveaway. Όχι μεγάλο, αλλά πέφτει ένα giveaway. Αυτό το τουρτουγκίνι, ντραγκοφρουτίνι, αυτά εδώ τα secret και αυτά θα πάνε σε έναν τυχερά από εσάς. Το μόνο που είναι να κάνετε, υπάρχουν 2 βήματα. Περιμένετε να κάνω live, να πάω από το να σας δείξω ποιους πρέπει να κάνετε friend. Θα το γράψετε κάτω στα σχόλια. Ο πρώτος που πρέπει να κάνετε friend είναι εμένα. Αυτό είναι το όνομά μου. Και ο δεύτερος είναι αυτός. Γιατί αυτός έχει το σερβερ. Οπότε κάντε εμένα και κάντε και τον Δημήτρη, αυτό είναι εδώ. Και μετά γράψτε το εγώ και θα κάνουμε κλήρωση με τροχό ποιον θα βγάλει. Γεια σας.